Λοιπόν, ξεκινάω εγώ τώρα, κάνω το intro. Στην πρασινάδα κάθεσαι κι εγώ σου το χαϊδεύω. Το πάχουλο χεράκι σου που τόσο το λατρεύω. Γιατί μικρή μου μόλις με δεις, ευθύς τα κατεβάζεις. Στο χώμα τα ματάκια σου και εμένα δεν με κοιτάζεις. Μήπως τον έχω εγώ μικρό, τον πόνο στην καρδιά μου. Μήπως δεν μου σηκώνεται μια τρίχα από τα μαλλιά μου. Θα έρθω στο παραθύρι σου, θα έρθω να σου την παίξω. Να παίξω την κιθάρα μου και ύστερα να σε κλέψω. Welcome. Ποια μάνα μου ρε βλάκα. Όχι! Με έχεις στο λάβα! Θα σε καμία θα με έχεις ξανά στο λάβα εμένα. Πού στο μπούτο είναι? Do you know about spam με boss bitch? Νιώθεις άβολα? Όπανι! Δεν νιώθω, εγώ τώρα νιώθω άβολα. Και γιατί το Ναι, κουλαράκι ναι, σου. Τι έγινε? Ω! Μπερδεύεσαι! Τι θα κάνεις τώρα? Πώς νιώθεις? Γιούρια! Ρε φίλε, αυτό που κάνει... Σέρχομαι! Όχι, όχι! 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 Θα πάρω τα πράγματά μου και έρχομαι. Ω, είμαι ένας θεαούλης! Λοιπόν, χοροπηδάω, δεν θα με πετύχεις. Χατσά, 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 χατσά. Βρω μια ωραία πίσω. Δεν θα με πετύχεις, θα σε γαμίσω. Νομίζω ότι με καουντάριες με αυτό το space. Χατσά! Νιώθω το βλέμμα μέσα μου. Κουνήσου αγάπη. Η ζωή τραβάει την κατηφόρα. Έλα, φύγε από το σπίτι! Ποιο σπίτι? Περίμενε, γυναίκα, να φάω τις πριζόλες μου. Έχω να φάω από το πρωί. Ρε, βρω μήλο. Μη με πλησιάζεις. Είμαι οπλισμένος. Με 43 βέλη. Μαμά, παίζω τώρα, μη με ενοχλείς. Μη με ενοχλείς, παίζω. Η μαμάκα σου. Η μαμάκα Με σου. παίξε, δεν ξέρω πάνω κάτι ρούχα θέλει να μου δώσει. Ρε γαμώ. Ρε γαμώ. Ρε γαμώ. Ρε, το πετάω το μπουρδέλο το πω και δεν γίνεται τίποτα, είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Δεν γίνεται. Φύγε. Έλα. Καλά, σήμερα μας έχω πάρει παρτούζα. Δεν είναι η μάνα μου. Ποιος ήταν? Η αδερφή μου. Η Ίδια αδερφή σου φωνή. ακούγεται σαν τη μάνα σου. Το ξέρω. Τυχαία δεν νομίζω. Ναι. Δεν είναι τύχε. Θα μ' αφήσεις να αιμορραγήσω. Όχι. Τρέχα όσο θες. Είσαι να σκεφτές. Θα περάσουμε από τα νερά. Έχω μπριζόλες, μπορώ να τρέχω όσο I θέλω. wanna be with you. I want to fuck you with my sword. Το καινούριο κοιτάκι. I want to kill you. If you don't die. Εγώ μες στο νερό, εσύ τι κάνεις? Οπ. Ω, φίλε, είσαι λίγο ματριξιόρας. Δεν θα κάνεις τίποτα, φίλε, γιατί είσαι άμπαλος. Εγώ είμαι άμπελος. Τι, εγώ είμαι? Εσύ είσαι. Θες να δούμε λίγο το kill streak μου? Θες να δούμε το δικό μου λίγο? Χοροπηδάω. Τι βλέπεις? Τι βλέπω, φάτη. Γίτσες. Ποιος τα αρνήθηκε? Η μάνα σου. Η μάνα μου δεν είναι εδώ, ψεύτη. Πού ξέρεις που είναι η μάνα μου? Τι γίνεται, πάλι μωραγώ. Καλά, όλη μέρα με περίοδο με έχεις. Δεν φταίω εγώ, είναι οι μέρες σου.
Κοίτα τι κάνει ρε φίλε, πραγματικά δες αυτό τι κάνει. Μόλις πλησιάζω, αμέσως θα πετάξει βρωμιόρι. Γιατί εσύ τι κάνεις? Γιατί εγώ σε βαράω τόση ώρα με το σπαθάκι μου. Εσύ κάνεις πουστίτσες. Αδερφή. Έλα. Δεν έρχομαι. Γιατί? Γιατί η μαμά μου μπορεί να φύγω. Στα τάρταρα. Βρωμιά, κοίτα τι κάνει, βαράει μία τρέχει, βαράει μία τρέχει. Ναι. Τι? Να φας όλες τις μπριζόλες σου. Μπορείς να μου την κλείσεις σε παρακαλώ. Μαμά, γιατί δεν μπορώ αυτή τη στιγμή, είμαι λίγο απασχολημένος, νιώθω μια απασχολήτηδα πάνω μου. Πες αυτό τέτοιο. Καλά εντάξει, sleep του δικαίου. Φίλες μου μπανάνες, ενωθείτε. Άλλαξε κόσμο πάλι. Όχι. Γιατί να αλλάξω κόσμο? Της αδερφή. Motherfucker. Στο επόμενο επεισόδιο. Φύγε κακιά άνθρωπα. Μη πηδάς! Θα πηντάω στο τέλος. Περίμενε, με παίρνουν ένα επαγγελματικό τηλεφώνημα. Πάλι Έλα. μόνος είναι. Τι λέει? Ποιος ήτανε? Ήταν ένας συνεργάτης μου. Από τη Σιρήνη.